Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Γιαγιά! Γιαγιά! Γιαγιά, γιαγιά, γιαγιά! Είδα κάποιον να πέφτει από το παράθυρο. Εσύ να κλείσεις την τηλεόραση και να πας να κοιμηθείς. Πού είναι η μάνα σου? Δεν ξέρω. Μαμά! Τι έγινε? Ο πατέρας! Τρέχα! Τι ο πατέρας? Έπεσα από την ταράτσα! Ποια ταράτσα καλέ? Από τη δική μας ταράτσα, ρε μαμά! Ταράτσα το μας μου! Ο Ηλίας! Ναι, ο πατέρας μας! Προς ποια κατεύθυνση? Σύμφωνα με τον νόμο της βαρύτητας προς τα κάτω, μητέρα! Προς τα κάτω! Τα 166 τη μυροσβεστική που τα ξέρουν, θα με τρελάνει αυτός! Και το γραφείο τελετών να πάρετε! Για πάνε ευτυχές ενδεχόμενο! Ηλία μου! Ηλία μου! Πού είσαι Ηλία μου? Ηλία, πού είναι καλέ αυτός? Πατέρα, από εδώ πρέπει να είσαστε, ψάξετε σας! Εδώ είναι καλέ! Ηλία! Ηλία μου! Ζεις Ηλία μου! Ηλία μου ζεις! Δεν είναι, είναι σηκωμένες. Έλα, παπάκα μου, είναι καλά. Μίλα μας. Ποιος είσαι, δεν μας ξέρεις. Ποιος είσαι, ξέρεις ποιος είσαι, δεν είναι καλά. Είναι καλά. Ποιος είσαι, Γιάννη, όλα καλέ. Παναγία! Σήκωσε το παππούλη μου. Σηκώστε το μέσα στην πόχαλη. Σηκώστε το. Γιατί το έκανες αυτό, Γιαγελίας? Γιατί το έκανες? Ηλία! Αχ, τα πόδια μου! Πρόσεχε, σιγά. Κάτσε, ρε Αλεξάνδρα, κάτσε. Έλα. Κάτσε, τα σπάσα όλα, όλα τα έχω σπάσει. Τα σπάσα όλα. Τα άσπασε. Τα άσπασε όλα λέει. Άξις και ξερός. Τι έγινε ρε παιδιά, γιατί πιάνετε όλη τη μύτη σας, θα βουτήξετε κι εσείς? Ηλία, πώς το έκανες αυτό? Αν είναι δυνατόν, πώς το σκέφτηκες? Γιατί σκέφτηκε κιόλας. Εγώ δεν σκέφτηκα, μόνο του έγινε. Τι σκέφτηκες πάλι, ρε πατέρα? Εγώ τίποτα ρε παιδιά, τίποτα, παραπάτησα, στην άκρη ήμουνα. Εγώ θα σας πω, μην τον ακούτε. Θέλησε να αυτοκτονήσει μπροστά στα μάτια μου για να με γεμίσει οι ενοχές και να σας χαρίσω τις δόσεις. Πάγα δέξου το. Να σε χαρώ. Ήθελε να αυτοκτονήσει. Αυτός ο συγκεκριμένος. Με ανέβασε στην ταράτσα, δείτε να μου λύσει τον αέρα του σπιτιού και βούτυξε. Να σου πουλήσει τον αέρα του σπιτιού. Και εσύ τι είπες? Δεν πρόλαβε να πω τίποτα. Φούνταρε. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Ο αέρας του σπιτιού δεν είναι του Δημήτρη. Ρε πατέρα, έτσι και πεθάνεις, το χρέος θα περάσει σε εμάς. Δεν σβήνεται με τίποτα, πας καλά. Να σας πω, εγώ έχω ξεπαγιάσει. Ρε, να πάω στο κρεβάτι μου. Κάτσε να φέρω το λάστιχο να σε ξεπλύνω. Μαμά, να φέρομαι και λίγο στο νεράκι, μόνο κρίμα είναι το καημένο. Και απολυματικά και μικροβιοκτώνα και αντιλεσικά και όλα. Μην τολμήσετε. Ξεπάγιασα, Χειροτερεύεις έτσι. Πάω να βράσω νερό φουφού στο βραστήρα. Και αυτό είναι το αέρα του σπιτιού, θα το ξεκαθαρίσουμε. Κατάλαβες, είναι αμυγεράς ο άνθρωπος. Στα σκουπίδια τον πετάνε. Πόχα Παναγία. Μη μαγίσεις, μη. Μαμά, μη στεναχωριέσαι, θα βρω δουλειά. 2 χρόνια τα ακούω αυτά, βαρέθηκα πια. Εντάξει ρε Ανούλα, τότε λοιπόν να πάω να δώσω και βιογραφικό και στους Πακιστανούς στα φανάρια. Ευχαριστήθηκες τώρα, θες κάτι άλλο? Να μεταναστεύσεις στη Γερμανία. Η μόνη λύση. Εκεί έχουμε δουλειές, δεν είναι αχούγοι εκεί. Όλοι οι Γερμανοί δουλεύουν τελείως. Εδώ οι Έλληνες είστε σπάταλοι και τεμπέληδες. Ως και η φυσική ευγενετής ευγενιά μου είναι δωρεάν άρτηση. Για τον άντρα μου τα λες αυτά. Όπου θέλει να δουλέψει. Και άμα δεν θέλει δεν θα δουλέψει και καθόλου, κυρία μου. Θα μας ταΐζει ο παπάς μου. Και εσύ να γυρίσεις πίσω στη χώρα σου, χρυσή μου, να πας στη Γερμανία. Μπαμπά, δηλαδή θα αυτοκτονούσες? Στην κατάσταση που είμαι? Κάτσε ρε κορίτσι μου, θες να τα πούμε αργότερα αυτά? Έχω πάει γος. Μπορεί να μην έχω αποφασίσει αν θα κρατήσω το παιδί ή όχι. Μπορεί να μην έχω πει στον παιδί κάνω ότι είμαι έγκυος. Αλλά να χάσω τον μπαμπά μου. Για μια Γερμανίδα. Δεν είμαστε καθόλου καλά εδώ μέσα.
Δεν φταίτε εσείς. Εγώ αυτό που θα γινόμουν και εγκληματίας για χατήρι σας. Παππού, έλα τώρα. Έλα. Τώρα που δεν βλέπει κανείς. Αγάπη μου, μόνο εσύ μ' αγαπάς. Μόνο εσύ μ' αγαπάς. Μπήκε μέσα, πιάστε τον! Μπήκε ο βρωμισμένος! Πέρασαν τα Χριστούγεννα, δεν πέρασαν? Ναι, αλλά είναι γερμανικό. Ποιο μωρέ, το έλατο? Το Tannenbaum. Ο Tannenbaum, ο Tannenbaum, μ' άρεσε πως μ' άρεσε. Ο Tannenbaum, ο Tannenbaum, μ' άρεσε πως μ' άρεσε. Δεν μου πολύ άρεσεν. Τι έχεις κάνει εδώ, ρε Κατερίνα, τι είναι αυτά? Διαχωρίζω τη θέση μου. Και τι έτσι, θα κοιμηθούμε, εγώ δεν μπορώ. Θα ονειρεύομαι σαν τον Καραγκιόζη. Για πες μου τώρα τι έκανες εσύ. Τις πουλούσες στον αέρα του διπλανού οικοπαίδου και παραπάτησες. Αχ, βρε Κατερινάκη μου, τόσα χρόνια παντρεμένη και δεν με πονάς καθόλου. Εγώ σου λέω έφτασα στο να ζει κανείς ή να μη ζει και εσύ με βασανίζεις. Και τι είπες πριν πέσεις. Δεν πουλάω και τον αέρα του σπιτιού. Τρόπος του λέγει το πουλάω, το διαπραγματευόμουν. Για να έρθει η Άντζελα να κάτσει πάνω από το κεφάλι μας. Τζάμπα το αγόρασε ο πατέρας μου αυτό το σπίτι. Τζάμπα σκοτωνόταν τόσα χρόνια. Τώρα το γενικεύεις, εγώ ήθελα να μειώσω το χρέος μας. Δεν σε πιστεύω. Πες κάτι πιο πιστικό. Ας πούμε ότι ήθελες να τη βγάζεις βόλτα στις ταράτσες. Μες στο κρύο, βρε Κατερίνα. Αχ, αυτό είναι. Αυτό θέλεις να κάνεις. Αχ, βρε Κωστή, τι μας έκανες. Αχ, τι μας έκανες. Θα μου δώσει ένα φίλι αποστηρωμένο. Βρε, φύγε από εδώ. Σου στέλνω χαιρετίσματα από τη Γερμανία. Αζαχαρούλα μαχ. Τι, δεν σας αρέσει? Καλά, αν κλείσουν τα ορυχεία του Βελγίου, για εκεί μας βλέπω πάντως. Αζαχαρούλα μαχ. Τι έγινε, κούνα στα μούτρα να μάθει? Τι κουνάμε, Καραγκιόζη! Καμαμούτρα, καμαμούτρα! Κάτσε και έτσι να πούμε το μαλλί. Δεν σε είδαμε νομίζεις? Άιντε! Έλα. Ωραία δεν είναι? Μην τας μαχάλη. Να σου πω, θέλεις καφέ ή εσείς εκεί πίνετε μόνο τσάι? Oh, no, thank you, my wonderful girl. Αυτό το κόφι και το τσάι που πίνετε εσείς εδώ είναι πολύ ερεθιστικό για τα τσάκρα. Χριστός και η Παναγία. Τι έγινε καλέ εδώ. Άνοιξε το τριώδιο. Η Σωράγια και ο Αλαντίν. Να είμαστε. Να είμαστε για να είμαστε. Βράχμα πούτρα. Και εμένα ο λαιμός χάλια. Μεσίτης σπιτιών, νησιών και κτημάτων. Και καθηγητής του Κάμα Σούτρα. Ίντιρα Γκάντι. Η μητέρα της οικογένειας και χρεοκοπημένη. Από πού είσαι εσύ? Από Καλκούτα. Μέσα από την Καλκούτα. Yes, madam. Downtown. Down Joe να μην είναι. Να σου πω κάτι. Πριν αρχίσεις τις κριτικές, ένα θέλω να σου πω. Έχει έρθει για επενδύσεις. Και με χειρότερα. Είχαμε τους Κινέζους, ήρθαν και οι Ινδοί. Ηλία. Σήκω. Δεν ξεβρώμισα. Όχι. Έλα, κάτω είναι ένας Ινδός. Και τι κάνει κάτω ο Ίνδος? Μας μαθαίνει να τρώμε ακρίδες με μέλι? Όχι, μεσίτης είναι. Θέλει να αγοράσει κτήματα. Ευκαιρία να πάρει τον αδερφό σου. Να πουλήσει αυτά τα κτήματα με τις ελιές. Να πουλήσουμε τις ελιές σε Ινδούς? Τρώνε οι Ινδοί ελιές? Δεν ξέρω τι τρώνε, ξέρω ότι επεκτείνονται. Θέλουν να έρθουν και στην Ελλάδα αυτοί. Ο Περικλής με τους περιλάβει μόνο και τους πουλήσει και το λικαβιτό. Και όχι τίποτα, δεν έχουμε που να κάνουμε τις συναυλίες μετά. Καλά, ας τις συναυλίες και τις βλακίες και άλλα σου λέω. Άντε. Και ο μπαμπάς θα μείνει εδώ μαζί μας. Θα μείνει μαζί μας μέχρι να γίνει καλά. Έλα. Και θα κοιμάται μαζί σου. Δεν θα κοιμάται μαζί μου, θα κοιμάται στο σαλόνι. Άννα, να σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Ναι, αγάπη μου, αλλά γρήγορα γιατί θα χάσει πάλι την πρώτη ώρα. Έλα. Ένα μωρό που άκουσα ότι θα έρθει σπίτι μου. Ποια θα το κάνει? Δεν άκουσες τίποτα τέτοιο. Αυτό που άκουσες ήταν από την τηλεόραση, από ένα σύριαλ.
Και δεν είναι σωστό να κρυφακούς, Λιάκο. Μαμά, τα παρακολουθώ όλα τα σύριαλ. Και σε καμία δεν ήταν έγκυος. Αν είναι εκτός από ένα τουρκικό. Τουρκικό. Αυτό είναι, τουρκικό. Η Χανούμ Μπουρέκα έμεινε έγκυος. Αυτή. Άντε τώρα σχολείο, αγάπη μου. Έλα, αγάπη μου. Άντε, γιατί θα χάσει πάλι την πρώτη ώρα. Έλα, καλό μάθημα, γεια. Η Χανούμ Μπουρέκα. Γιατρέ, καλημέρα. Η Αλεξάνδρα είμαι. Πόσες μέρες έχω ακόμη για να αποφασίσω? Γιατί θέλω την ηρεμία μου για να πάρω μια τόσο σοβαρή απόφαση. Και δεν μπορώ να τη βρω την ηρεμία μου, γιατρέ μου, γιατί εδώ μέσα γίνεται της Άντζελας, ξέρετε. Έχω ακούσει ότι πουλιέται η λίμνη του Μαραθώνα. Ωραιότατη λίμνη. Με ένα ωραιότατο καφέ, έχει και κρύα πιάτα, άμα θες. Θέλω. Λοιπόν, εδώ. Στην Νότια Κρήτη έχει ο μπαμπάς ένα κτήμα. Ανάμεσα. Κοίτα, στο Τζούτσουρο και τον Κερατόκαμπο. Μην μιλάς για κέρατο, εσύ. Είναι ακριβώς φάτσα στην Αίγυπτο. Ξυπνάς το πρωί και βλέπεις τις πυραμίδες. Καλέ, ποιες πυραμίδες? Ας τον άνθρωπο πρωί-πρωί θα ξυπνάει και θα βλέπει τις πυραμίδες. Εδώ, σε μένα, κοίτα. Σαν το παρασονί στην Νότιο Ρόδο δεν έχει. Φυσάει ανατολικά, πλάτσα πλούτσα δυτικά. Ναι, φυσάει δυτικά, πλάτσα πλούτσα ανατολικά. Τι βλέπω εδώ? Η UNESCO, συμπόσιο. Να μάστε. Τι να μάσω, θα τα μαζέψει η Λουκία, δεν είναι. Βράχμα Πούτρα. Εκπρόσωπος μεγάλου κτηματομεσητικού γραφείου. I want to pay όσο. Δεν σας πειράζει να σας πάρω την πρέσβυρα καλής θελήσεως, Έρχεστε... Κυρία Λουκία. Καλή, δεν μπορώ να τρέξω. Έλα. Ακούω. Ωραία. Το γνώρισα στο ίντερνετ. Απάντησα σε μια αγγελία του, αν θες να ξέρεις. Τι αγγελία, ζητούνται κορόιδα? Έλεγε Ινδός από αριστοκρατική κάστα ζητά ελληνικά κίνητα. Και εσύ σαν τι απάντησες, σαν τριάρι? Εγώ απάντησα στο αριστοκρατική κάστα. Μαχαραγιάς, παιδί μου. Ποιος μαχαραγιάς, παιδί μου, σε φαίνεται αυτός για μαχαραγιάς? Εκπρόσωπος Μαχαραγιάν ήταν, βρε Μαχαραγιάς, θα είχε και φουσκωτούς μαζί του. Είσαι τρελή, Λουκία. Τι ρωτάω, είσαι τρελή? Θέλεις να δεις το site του? Όχι, θέλω να δω τον κόλο του. Αν είναι Ινδός φακύρης, θα είναι σαν κεφαλογραβιέρα. Έλα, μωρέ καημένε. Κοίταξε τον πώς τρώει. Αν θες να ξέρεις, από τον τρόπο που τρώει κάποιος φαίνεται η καταγωγή του. Και αυτός έχει καλή καταγωγή έτσι πως τρώει τώρα, το φαΐ μου? Ολοφάνερο. Να σου πω, εγώ είμαι από τα τζουμαγιά και ξέρω να ξεχωρίζω τον καλό άντρα. Αυτός λέει αλήθεια και εσύ θα χάσεις. Βέβαια θα χάσω. Τις προμήθειες μιας εβδομάδας έτσι πως μας αμπουκώνει. Έλα μωρέ τσιφούτη. Όταν όμως μας ξελασπώσει τα λες μπράβο Λουκία, αλλά εγώ τότε θα τον έχω πάρει και θα έχω φύγει. Μπράβο Λουκία, πάρ' το και φύγε. Πάω. Τώρα να πας. Βραχμαπούτρα. Φώναξε η Μαντουβάλα. Πήρες εσύ τον αδερφό σου? Τι να τον πάρω μωρά, του πω ότι βρήκα Ινδό να αγοράσει τις ελιές. Θα με πιστέψει, θα με φτύσει. Έτσι κι αλλιώς θα σε φτύσει. Η τοκογλύφα θα φύγει από εδώ μέσα. Έστω κι αν χρειαστεί να πουλήσω το σπίτι. Ποιο σπίτι, να πουλήσει αυτό? Όχι, του γείτονα. Πήρε τα παιδιά μου, δεν θα πάρει και τον άντρα μου αυτή. Καλά, το ότι παραλογίζεσαι το καταλαβαίνεις και από μόνη σου, έτσι δεν χρειάζεται να σου το πω εγώ. Το αποφάσισα. Τι? Θα το πουλήσω στον Ινδό. Και θα την ξεπληρώσουμε. Να σου πω κάτι, δεν μιλάς. Δεν θα μιλάς άλλο. Σταματάμε εδώ! Βραχμαπούτρα. Τι κάνεις εσύ εδώ πρωί-πρωί και ξυνίζεις τα μούτρα σου? Εδώ κοιμήθηκες? Εδώ κοιμήθηκα, ναι. Σπίτι κοιμάται ο αδερφός μου που τα έχει με την κοπέλα μου. Εμένα? Όχι τη θιά μου. Δεν μπορούμε να μένουμε πια κάτω από την ίδια στέγη. Για μένα? Όχι, για τη θιά μου. Αχ! Σιγά. Ηλίας προσπάθησε να αυτοκτονήσει χτες. Καλά, με ερωτηματικό αυτό. Γιατί δεν είχατε να μου πληρώσετε τη δόση. Τραγής. Αρχαία ελληνική τραγωδία. Σε λάθος μαγαζί ήρθες να κάνεις δουλειά, κοπελιά. Σε λάθος μαγαζί, τα τεινάξαμε τα πέταλα. Φταίω κι εγώ, τον πίεσα υπερβολικά. Ήθελα μόνο να σας δανείσω τα ηχήματα. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι παράλληλα θα... Α, αυτό το παράλληλα μας έχει φάει, αυτό. Να σου πω, μια χαρά ήμασταν οι δυο μας. Γιατί τον έβαλες τον αδερφό μου στη μέση? Ήμασταν... Ja, natürlich. Αλλά... ήταν η σχέση μας πολύ... χαριτωμένη. Α, ωραία. Ο Αγκαλίτσας ο Κωστής με τις χαριτωμένες του τις σχέσεις. Απανωτά τα χτυπήματα. Βαράτε εδώ, παιδιά. Εδώ, αλίπητα, τον Κωστή. Τον Δημήτρη τον ερωτεύτηκα κεραυνόβλαβλα. Και εκείνος με ερωτεύτηκε. Κεραυνόβλαβλα? Ja, κεραυνοβόλβα. Αλλά Δημήτρης είναι πολύ ευαίσθητος άνθρωπος. Αισθάνεται απέναντι στην οικογένειά του καθήκην. Καθήκον. Καθήκην τον αισθάνεται η οικογένειά του. Κωστής είσαι άδικος.
Τι άδικος, δηλαδή όλα αυτά είναι ο αδερφός μου. Και μετά λένε παπούτσα από τον τόπο σου. Εδώ, άμα πάρεις αλλοδαπίτης, πουλάς φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Με τρόμαξε τόσο πολύ χτες ο Ηλίας, φαινότανε απελπισμένος. Ποια φύκια, όλο το βυθό της πουλάς. Τελείωσε, Κωστής. Δεν μπορούμε να καθόμαστε έτσι με στραβρωμένα τα χέρια και να κλαψουγιάζουμε. Το αποφάσισα. Θα σας κάνω ένα γενναίο haircut. Και εσύ θα γυρίσεις στο σπίτι σου. Δεν μπορώ να σε βλέπω να κοιμάσαι στο πάτωμα. Ναι, νοιάστηκες τώρα. Δεν με νοιάζει εμένα που θα κοιμάμαι. Το τελευταίο που με νοιάζει και με κόφτει είναι αυτό. Άλλο με νοιάζει εμένα. Πόσο θα πονέσει το haircut. Όχι. Θα πάω τώρα και θα μιλήσω και στο Δημήτρης. Λογικά και ψύχρεμα. Δεν χρειάζεται να βρίσκεις δικολογίες. Η σχέση μας ήταν καταδικασμένη από την αρχή. Πώς τα μπέρδεψες έτσι, ρε παιδί μου, πώς τα μπέρδεψες? Δηλαδή είχες τον μόνο και ωραίο και πήγες και έπεσες στο ακριβώς αντίθετο. Και τον αέρα του σπιτιού θα τον πάρω. Θα τον πάρω, Κωστής. Ένα κίνητο παραπάνω είναι. Τι έχω να χάσω? Όλα τα πήρες, πάρε και τον αέρα. Πάω αμέσως τώρα. Ελπίζω να τους βγω στο σπίτι. Μπορείς να μείνεις στο πόδι μου. Στα αριστερό ή στο δεξί? Και πού ξέρουμε ότι αυτό τώρα το site είναι δικό του? Να το μωρά, αφού το γράφει. Βράχμα ο Μεσίτισσας. Ορίστε, έχει και τη φωτογραφία του. Ο ίδιος είναι. Ότι βλέπω τη φωτογραφία. Διεύθυνση όμως δεν έχει. Ξέρεις τους δρόμους της Καλκούτα, μήπως? Όχι, ρε, στην Αθήνα να έχει διεύθυνση. Ερμού 187, Αθήνα. Κέντρο. Πιο κέντρο δεν γίνεται. Αλλά να σου πω κάτι, πατέρα. Δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Αυτός πρέπει να φοβάται. Και δεν έχεις και τίποτα να χάσεις. Ξέρεις τι θα κάνω? Θα γυρίσω τώρα εδώ στη γειτονιά και θα κάνω μια έρευνα για ακίνητα. Που ξέρεις, όλο και κάποιος μπορεί να θέλει να πουλήσει. Ωραίος οικονομολόγος, σωστός. Και από εκεί που δεν το περιμένεις, μπορεί και να μου κάτσει και δουλειά. Ο πνιγμένος από τα μαλλιά του πιάνεται. Να το, είδες. Μάθανε ότι οικονομήσανε, πλακώσανε και γύφτη. Ναι, αμάν ρε πατέρα. Αμάν. Βράχμα ο Μεσίτισσας. Μη χειρότερο. Γεια. Από υγεία σφίζουμε. Τίποτα άλλο? Πώς είναι η Ηλίας? Σιγά σιγά ξαναβρίσκει τη φυσική του essence. Essence, καλή μου. Μπορώ να τον δω? Φυσικά, πέρασε. Είμαι στην ευχάριστη θέση να σου ανακοινώσω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο για να σε ξεφορτωθούμε μια και καλή. Πολύ χαίρομαι. Τι σκαφίστηκες τώρα? Καμιά καινούργια εγκυμοσύνη? Ζύζιμα, τρίζιμα, πεντάζιμα? Πώς θα κάνεις αυτή τη φορά? Όχι, απλά θα βρούμε τα λεφτά να στα δώσουμε, να πας από εκεί που ήρθες. Πολύ χαίρομαι, Άννα μου, αλλά πώς? Μας ήρθες! Μπράβο! Άκου να σου πω εσένα. Άστο μητέρα, το κανονίζω εγώ αυτό. Κάθισε, θέλεις ένα καφέ, ένα τσάι? Θα προτιμούσα κάτι πιο δυνατό. Κόνιο? Ναι. Ένα Danziger Goldwasser, χαμηλό ποτήρι, ένα πάρο. Danziger Goldwasser. Ακούς? Danziger. Τώρα αυτή μπορεί να μας βρίζει, κατάλαβες? Κάθισε εδώ, γιατί στην κουζίνα έχουμε το μεσίτη μας και μιλάμε μόνο οικογένεια. Τι δουλειά έχετε με μεσίτης? Δεν μπορείτε να σχεδιάζετε αγορές αν δεν δώσω άδεια. Είμαι αποκλειστική δανειστής, Εσύ είσαι αποκλειστική σαδιστής και θα παίρνεις και επίδομα. Δικαιούμαι. Βεβαίως, με τα καινούργια μέτρα. Όχι, δεν αγοράζουμε, πουλάμε. Η οικογένειά μου είναι διατεθειμένη να πουλήσει τα πάντα για να σε ξεφορτωθούμε. Good. Sehr gut. Γιατί κάθε μήνας που περνάει, η τόκος σας ξεπερνάει. Σπάτω. Δεν θα τα συζητήσουμε μαζί αυτά, Μπορώ να δω Ηλίας επιτέλους? Μα φυσικά μπορείς να δεις Ηλίας επιτέλους. Μπορείς να τους δεις όλους αν θέλεις. Και το Δημήτρη ακόμα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Καφεδάκι είπες, Danziger Goldwasser. Παλιοβρόμας είπε. Μα τι στόμα, Frau Καταρίνα. Παίρνουμε κοτόπουλο και τσιμπάμε να δούμε αν είναι ζωντανό. Προσευχόμαστε Θεό Σίβα για δώρο που μας πρόσφερε. Η Σίβας Gift. Η Σίβας Gift. Τώρα ευχαριστούμε κοτόπουλο που έδωσε δική του ζωή για δική μας ζωή. Ευχαριστούμε κοτόπουλο. Ευχαριστούμε κοτόπουλο. Στολίζουμε chicken για τελευταίο το ταξίδι. Yogurt, please. Τώρα ανακατεύουμε με κάρι, πιπέρι, καγέν, κουρκουμά
What happened? Τίποτα. Ξέρασα λίγο στο στόμα μου. Συνεχίστε. Εσείς το σπίτι, το είδατε το σπίτι? Μη μου αγχώνεστε, don't stress. Το παν είναι το harmony σας. Το χάρμονι μου τώρα καίγεται. Δημήτρη μου, φτιάχνεις ένα καφεδάκι για την Άντζελα που είναι στο σαλόνι? Ναι, πολύ ευχαρίστως. Βάλε και λίγο κόνιο, να νοστιμέψει. Λοιπόν, κύριε Βράχμα μου, εμείς να σας το πουλήσουμε το σπίτι. Αλλά αυτό δεν υπάρχει περίπτωση, ξέχασέ το. Ναι, εσύ μην ανακατεύεσαι. Αλλά έχουμε ένα μικρό προβληματάκι. Όχι, κανένα πρόβλημα, κανένα. Κύριε Βράχμα, no problem. Κύριε Βράχμα, στο σαλόνι μας είναι μια κυρία, ας την πούμε κυρία, η οποία μας έχει δανείσει. Και όπως όλοι πολύ καλά γνωρίζουμε, οι δανειστές βάζουν υποθήκες. Πάρ τον καφέ και πήγαινε τον και άσε μας να μιλήσουμε, φύγε. Θα το πάει ο Δημητράκης. Δημητράκη μου. Εσύ σκάβεις το λάκκο σου, πρόσεχε. Ναι, εγώ είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος. Εγώ είμαι very optimistic. Το παν είναι το harmony σας. Να το πάλι. Μόλις έρθει το harmony σας, πάμε μαζί. Harmony. Καλλιγραφία. Κύριε Τάδε, Έφη Ζαρατούστρα, πώς σε λένε. Υπάρχει ένα κτήμα με ελιές, 24 στρέμματα. Τις μαζεύουν οι Αλβανοί. Σε ενδιαφέρει? Αχ, μπράβο, Πραϊλία μου. Μπράβο σου. Το αποφάσισες, Ελιά. She was gift. Και μετά εσύ θα το πουλήσεις στους Ινδούς σε διπλάσια τιμή. Όταν το γιν και το γιάν γίνουν ένα. Τι είπε? Είπε ότι είναι ο άντρας της ζωής μου. Δεν θα σε αφήσω να φύγεις ποτέ, Βράχμα. Ποτέ. Θα μείνεις εδώ, μαζί μου. Τι δράχμα. Σαν δράχμα το κοιτάει η κομμουνίστρια. Ήρθα να δω τον Ηλία και να σου μιλήσω. Ναι, το κατάλαβα. Πρέπει να σου ζητήσω συγγνώμη. Δεν είχα καταλάβει πόσο υπεύθυνος, πόσο ευαίσθητος άνθρωπος είσαι και πόσο εξαρτημένη είναι η Άννα από σένα. Σαν ένα καγκουρό μέσα στο μάσιπό σου. Κοίταξε να δεις, δεν μπορώ να μιλήσω εδώ. Το σπίτι μου καταστρέφεται. Άντζελά μου, το μνημόνιο βλάπτει σοβαρά τον έρωτα. Ο έρωτας. Λίμπε. Τι είναι ο έρωτας? Μια χήμερα, ένα ξεγέλασμα, μια κλεφτή ματιά στην ευτυχία. Θυμάσαι που μου διάβαζες Ηλίτη? Τι ωραία που τα λες, ρε γάμο το. Και μετά ξαφνικά, παφ, σκάει στον αέρα σαν σαπουνόφατσα και δεν μένει τίποτα, Δημήτρης. Μου το κάνεις αυτό, Άντζελα, όταν λες κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Δεν μπορείς να τους αφήσεις τα δύσκολα. Είναι πικρό, αλλά δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Ναι, δεν μπορώ. Δεν μπορείς να φύγεις. Γι' αυτό θα φύγω εγώ. Και θα μείνω στην καρδιά σου σαν μια γλυκιά ανάμνηση, σαν ένα γάμα του σιαρτάρι. Δεν ξέρω από τέτοια βίτσια, αλλά αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Βαθιά αναπνοή. Να νιώσουμε το διάφραγμά μας να υποχωρεί, να μπαίνουμε μέσα στη δουλειά μας, να ηρεμήσουμε. Γιατί δεν πας μέσα και αφήνεις το αμπέλι ξέφραγο? Αφήνω το σύμπαν να συνομωτήσει εναντίον τους. Η σιγουριά μου σκοτώνει μέχρι και τη σχέση τους. Δάσκαλε, μια φορά ακόμα τις αναπνοές γιατί δεν το πιάσα. Εκπνοή και βλέπουμε τις κακές μας σκέψεις να βγαίνουν από το στόμα μας. Όχι και ξερός. Μέσα, πάμε μέσα. Είναι πιο καλά. Έτσι που πάει αυτός θα μας τα φάει όλα εδώ μέσα. Άντε. Ένα έχω να σου πω, χαλάς το τσι σου. Τι πείνα είναι αυτή, Παναγία. Εδώ είναι καλύτερα για γιόγκα. Αραιώνουμε τώρα, αραιώνουμε. Ναμάστε. Ναι, αλλά τα ρίξτε. Δεν πειράζει. Μα κάπου σας ξέρω. No. Για. Σεις είστε Σαρούκ Καν. No, εγώ Βράχμα Πούτρα. Μαζί με θυμάστε από Άσχαμ και Γάλα. No, Καλκούτα. Καλκούτα. Μέσα από την Καλκούτα. Μέσα.
Ναμάστε. Ναμάστε. Α, θα σου τη δώσω του μικρού να την περάσει αυτή την πίστα. Α, Τι έγινε? τι. Ξάπλος πάλι, δεν αισθάνεσαι καλά? Όχι, καλύτερα είμαι. Αλλά αν με δει ο Ηλίας να περιφέρομαι έτσι άνετο στο σπίτι, θα με διώξει. Ξέρεις κάτι? Όχι, όχι. Σήμερα νιώθω μια περίεργη λιγούρα, σαν να θέλω να φάω χαλούμι με σαρδέλες. Ορίστε. Ναι, σαν να θέλω να φάω κάτι περίεργο. Δεν είμαστε καλά. Και το στήθος μου, σαν να μεγάλωσε. Δεν πάμε καλά. Και πονάει κάτω στην κοιλιά. Απ' τη δηλητηρίαση είναι. Δεν έχεις γίνει καλά ακόμα, αυτό είναι. Ναι, αν δεν ήμουν σίγουρος για τον εαυτό μου, θα σου έλεγα πως είμαι έγκυος. Τι άλλο θα ακούσω πια από σένα? Πολλά. Λοιπόν, πάω Πού πας? να φωτογραφίσω στιγμές από τις λαϊκές αγορές της Αθήνας του σήμερα. Κουμπό σου. Και σε παρακαλώ πολύ, όταν ξαναγυρίσω, να έχεις γίνει καλά και να έχεις φύγει. Καλά, τι σιγά μη φύγω. Τώρα που ήρθα και εγώ πίσω στο σπίτι. Ήρθες, σε περιθάλψαμε, έφυγες. Αυτή κάτι έκανε, ομόρφινε. Μωρέ, σιγά μην έφευγα εγώ. Έλα. Αυτό είναι. Σώσον Κύριε το χαλβάν σου και ευλογήσον καλά το μείγμα. Γεια σου, αδερφούλη. Γεια σου, αδερφούλα. Τι έγινε, μας κούρεψε η Άντζη? Όχι, αλλά η μαμά είναι έτοιμη να την κουρέψει γουλή. Τι έγινε, ξενυχτήσαμε χθες. Είχα πρόβα για την πρεμιέρα. Να σου πω, θα έρθεις στη Γενική? Αυτό ήρθα να σου πω, ότι θα λείψω για λίγες μέρες. Τα ξαναβρήκαμε με τον Περικλή? Όχι, αλλά πρέπει να πάω να σκεφτώ τι θα κάνω. Έτσι πως μας βλέπω όλους μαζί στο σπίτι μας, έχω μια στρεβλή εικόνα προστασίας. Τι λέει ρε παιδί μου, στρεβλή, να σου πω, να το κοιτάξει αυτό, άρχισε και μας κολλάει ελληνικούρης η Άντζελα. Θέλω να μείνω λίγο μόνη. Να μην έχω κανένα να μου χτυπάει αυγουλάκι με ζάχαρη και να μου απλώνει τα ρούχα. Να δω τέλος πάντων αν μπορώ να τα βγάλω πέρα με τον Περικλή και 2 παιδιά. Αφού στο τέλος πάλι στο σπίτι θα μείνεις, τι το ψάχνεις? Δεν ξέρω. Είναι μωρέ και αυτός ο Ινδός που έχει φέρει μια υποψία αισιοδοξία στο σπίτι. Ο Ινδός, ποιος Ινδός? Ένας Ινδός από το ίντερνετ, μεσίτης, που αγοράζει ακίνητα στην Ελλάδα. Και εμείς τι ακίνητα έχουμε να του δώσουμε δηλαδή? Το χτήμα με τις ελιές. Γιατί αν το πουλήσουμε το σπίτι, χαθήκαμε. Να σου πω, έχω και 2 κιθάρες και κάτι drums, πες το άμα θέλει. Πρέπει να πάρω τον Περικλή να του πω να φροντίζει το Λιάκωσο, θα λείπω. Πού θα πας να πέσεις σε περισυλλογή? Ναι, στα Εξάρχεια. Βαθιά περισυλλογή. Στην ξαδέρφη μας την Ευγενία. Ακόμα πιο βαθιά περισυλλογή, δαλάει κλάμα. Αυτό είναι. Και θα πω ότι. Τι θα πω? Πες ότι φωτογραφείς για τελευταία φορά τις ελιές. Γεια σου. Να σου πω, εσύ είσαι ξυπνούλης τελικά. Είδες, να, άμα θέλω, ήρθε η ώρα μου και αναγνωρίστηκα. Αχ, παραπονιάρη μου. Μόνο εσύ θα ξέρεις ότι θα λείπω. Το πήρα και το βράζα. Έλα. Ρε τον Ινδό. Πας και τον ψήσω να του πουλήσω την επιχείρηση στο καμπάρε. Είδες το να βάλει κανένα ευρουδάκι να την έχουμε μισή-μισή. Αμέ. Καμίλα. Δεν το κάνει σωστά, η καμπύλη είναι λάθος. Δεν νομίζω. Νομίζω εγώ. 1-0. Αγελάδα. Έλα, ίσχυσε πλάτη. Αυτό είναι η γάτα. 1-1. Φίδι. Μόνο τόσο μπορείς. Νομίζεις. Το 1. Σάβρα. Για να δω. Σφίξε. Σφίγγω. Σφίξε. Σφιχτά είναι. Ζυμάρι είναι. Τσβάι και πάμε για ρεβάνς. Συγγνώμη, τι κάνετε εκεί πέρα? Κωστή μου. Μαμά, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Γύρισες, παιδί μου. Πόσες χαρές θα πάρω σήμερα. Τι εννοείς? Κάνεις κι εσύ, γεια μου, γιόγκα. Α, γιόγκα είναι αυτό. Στάσεις που έδειξε ο Ινδός. Βέβαια τον Ινδό. Και να ήταν μόνο αυτό, ο θείος σου αποφάσισε να πουλήσει το κτήμα. Κοντζάμ κτηματάρα με τις ελιές. Δεν θα έχουμε ανάγκη. Με το μαγαζί και με το κτήμα δεν θα έχουμε χρέος. Πάει το χρέος. Μόνο κάτι ψηλά μας μείνανε. Τι μέρα κι αυτή. Αλήθεια είναι τώρα ή ονειρεύομαι? Τσιμπάτε με. Ο μπαμπάς. Στην κουζίνα. Καλά είναι. Έλα να δεις μόνος σου. Έλα.
Οι εξάρες είναι μια χαρά, αρκεί να είναι μια χαρά για αυτός που τις φέρνει. Γιατί τώρα πρόσεξε εδώ, μια εβδομάδα θα σε έχω εδώ πέρα. Πώς έγινε τώρα αυτό? Θετική ενέργεια, Κωστή μου. Κάναμε κάτι ασκήσεις αναπνοής, αληφθήκαμε και με κάτι εθέρια, έλα, και είδε το αποτέλεσμα. Ναι. Και πού είναι τώρα αυτός ο Ινδός? Στο μεσητικό γραφείο, θα έρθει σε λίγο. Αχ, τι καλό μας έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος, δεν μπορείς να φανταστείς, βρε Κωστή μου. Κατερίνα, είδες τον τραχανά, δεν το βρίσκω, ούτε τα φασόλια βρίσκω. Καλέ, τι να τον κάνω το τραχανά και τα φασόλια. Φιλετάκια θα τρώμε σε λίγο. Ποια είναι η κυρία? Η Λουκία, καλέ. Α, η Λουκία. Ο Δημήτρης? Ο Δημήτρης έχει βγει στη γειτονιά. Τι, να μαζέψει χόρτα για τα φιλετάκια? Όχι, καλέ, να βρει ακίνητα. Θα γίνει συνέτερος του Ινδού. Αχ, τι μέρα είναι αυτή, Παναγία μου. Στη Λουκία το χρωστάμε, μην το ξεχνάμε αυτό, έτσι. Και για να βλέπω παρακαλώ και τα ευχαριστώ να πέφτουν. Ναι, εάν δεν ήταν η Λουκία με το σεξουαλικό ταπεραμέντο της, δεν θα μας έβρισκε ποτέ αυτός ο Ινδός. Μαμά, Ναι. εδώ πέρα εκτός από τις πέτρες είχαμε και κάτι μεγάλα ψάρια. Πού είναι? Παπά, πού είναι καλά τα ψάρια? Τα είδε κανείς? Έλα, μωρέ, τα ψάρια λαχτάρα είναι ούτως ή άλλως. Συγγνώμη, μήπως σας ποτίζουνε κάτι εδώ πέρα και μας τουρώσατε? Γιατί το λες αυτό, Κωστή μου? Τι, γιατί το λέω, ρε μαμά? Η μαμά μου δεν βρίζει τον μπαμπά μου, ο μπαμπάς μου δεν βρίζει τον Περικλή. Η Άννα δεν μαλλιοτραβιέται με την Άντζελα και ο αδερφός μου βρήκε δουλειά. Θα του πω να πάρει και σένα ο Ινδός. Ναι, άμα δεν του κάνω, του στείλω και βιογραφικό. Τώρα που αγοράζουν Ινδοί, ποιος μας πιάνει? 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι είναι αυτοί. Τι θα γίνει σε αυτό το σπίτι, θα φάμε τίποτα? Όπου η Αλεξάνδρα πήγε να φωτογραφίσει το κτήμα. Μου λείπει ήδη. Εμένα να δεις. Πώς τώρα έτσι που είναι το κλίμα ευχάριστο και ωραίο να πω στην Άντζελα κι εγώ τίποτα για το κλαμπάκι? Μια εβδομάδα θα σε έχω, μια εβδομάδα θα σε έχω. Τι είναι αυτός, ρε? Κρεβάτι μου, κρεβατάκι μου. Αχ, τι όμορφο που είσαι. Έχω καιρό να ξαπλώσω. Πω, θα καεί το πελεκούδι σήμερα. Καλά, τόσα ρύζια και μακαρόνια τα φάγαμε όλα. Ούτε φακές έχει. Μήπως να καθαρίσω τα σιρτάρια τώρα που είναι ευκαιρία, πάνε και οι μουστάρδες. Τα σιρτάρια τα καθάρισε ο Περικλής. Τα παίρνει αυτός και τα πουλάει στο ίντερνετ. Είμαι σίγουρος. Όπως έκανε ο Λιάκος με τις γόβες της Άννας. Κατά μάνα, κατά κύρι. Η μάνα άστη να ήσυχη. Να σου πω κάτι, ο Μαχάτμα πήρε κανένα τηλέφωνο ή τζάμπα η χαρά? Ακριλία μου, επαγγελματίας είναι ο άνθρωπος. Έχει κι άλλους πελάτες, δεν έχει μόνο εμάς, εντάξει. Ρε, μη μας κάνει κανένα χουνέρι τώρα που έψασα και τον αδερφό μου. Αμάν, μωρέ, λέει αυτή η δυσπιστία σου. Αμάν, μωρέ, πια. Τι γίνεται, όλα καλά? Θετικά, αγόρι μου, θετικά. Βρε, τι μας είπε ο Βράχμα, τι μας είπε? Να χαμογελάμε, να σκεφτόμαστε θετικά και το σύμπαν θα μας ακούσει. Άλλη δουλειά δεν είχε το σύμπαν. Να, χαμογελά. Ρε παπά! Αχ, αγόρι μου, έλα εδώ, παιδί μου. Η μαμά μου είπε Ναι. ότι θέλεις να με πάρεις από το σχολείο. Και σε περίμενα. Ναι, αγόρι μου, με περίμενες, Είμαι χάλια. Πονάνε τα πόδια μου, η μέση μου, το στήθος μας. Πότε στο είπε αυτό η μαμά? Ήρθε στο σχολείο, Ναι. με αγκάλιασε, με φίλησε, με έσφιξε, με έκανε ρεζίλι. Έλα, μωρέ, σε έκανε ρεζίλι. Ολόκληρος άντρας, για πες. Και μου είπε ότι θα λείπει 2 μέρες. Ναι, αγόρι μου. Ξέρεις που πάει? Πάει να φωτογραφίσει ένα κτήμα που έχουμε. Θα το πουλήσουμε και προβλήματα τέλος. Τέλος τα προβλήματα. Δεν είχε μηχανή μαζί της όμως. Δεν είχε. Μήπως δεν την είδες? Η μαμά την είχε πάντα εγκρεμασμένη στο λαιμό της. Και δεν την είχε. Ναι, σε αυτό δεν έχεις άδικο. Μήπως την έχει ξεχάσει το αυτοκίνητο? Α, καλά πάω. Πήγαινε. Δεν μου λες, στην Ανά? Α, κοιτάξτε την πίσω αυλή, θα δεις και εσύ. Στην πίσω αυλή. Ναι, εδώ έξω είναι και κάνουν μαραθώνιο γιόγκας. Πώς θα εξοντώσει η μία την άλλη. Καλά, μόνο που τις βλέπω, κουράζομαι. Ναι, κουράστηκε, σήκω τώρα από τον καναπέ μου. Έλα, Έλα, σήκω γιατί θα μου φύγει το χαμόγελο και το σύμπαν ούτε να μας σχέσει. Έλα, ρε, Λία, σε παρακαλώ. Έλα, όπα! Έλα, ρε, Ηλία, σε παρακαλώ. Άφησέ με. Δεν βλέπεις πονά τα πόδια μου, η μέση μου, το στήθος μου. Ναι. Εσύ και η παππούα ένα πράγμα. Που μόλις μείνουν οι γυναίκες τους έγκυες, έχουν πόνους συμπαράστασης. Έτσι είναι. Τι πράγμα? Τι είπε? Η Αλεξάνδρα μου είναι έγκυος. Πανέξυπνος, κρίμα τα πανεπιστήμια. Η Αλεξάνδρα μου είναι έγκυος. Είναι έγκυος η Αλεξάνδρα μου και γιατί δεν μου το είπατε? Πού πήγε? Πού εξαφανίστηκε? Γιατί δεν το έμαθα εγώ? Μπαμπά δεν την πήρε τη μηχανή της. Εδώ είναι. Α, μάλιστα.
Δεν είστε εντάξει. Δεν είστε καθόλου εντάξει. Εύχομαι το σύμπαν να συνομωτήσει και να σας φτύσει. Πού πάει αυτός τώρα? Εγώ να σε ρωτήσω κάτι. Δηλαδή, πόσο δύσκολο να κρατήσεις ένα μυστικό? Πατέρα, αν μπορούσα να κρατήσω ένα μυστικό, τώρα δεν θα είχα 2, 3, 4 γυναίκες θα είχα. Θα μου γελάσετε σε μένα. Κατερίνα, αυτός τα έμαθε όλα. Τι κάνεις εδώ, Βλέπω τις φωτογραφίες με το κτήμα με τις ελιές. Αχ, τι ωραία που περνούσαμε τότε. Τι ωραίες διακοπές. Τα παιδάκια μας καρφάλανα στα δέντρα. Εσύ, άκουσες τι σου είπα. Ο Περικλής. Τα έμαθε όλα για την εγκυμοσύνη, λέω. Και η Ριάδιν και ο Λιάκος, πώς θα σκαρφαλώνω πάνω στα δέντρα? Δεν θα σκαρφαλώνω, αλλά θα έχουν ξεφορτωθεί το δάνειο και μόνο γι' αυτό ξεστεύουν ομοσύνη θα έχουν στον παππού τους. Γεια. Ο Καμασούτρας. Πέρασε. Τι σου φέρα. Δαχτυλίδη, δεν ξέρω αν είμαι έτοιμη ακόμα. Βανίλι. Βανίλι. Ρίλι βανίλι. Ρίλι βανίλι. Φρέσκια, ολόφρεσκια αληθινή βανίλια. Βανίλια. Και τι άλλο σου φέρα, Έχει κι άλλο στο καλό σου, με κατατρώμαξες. Τι. Για να δω. Μη, εγώ θα σου πω. Περίμενε. Χρυσό. Όχι. Ρουμπίνι, να μ' αρέσουν τα ρουμπίνια. Μπιν. Ρουμπίνι μπιν. Σκέτο μπιν. Φασόλι. Φασόλι. Αληθινό. Φασόλι. Βροντάει και ο στράφτης στα Χανιά και στα σφακιά χιονίζει και στα βρυλίσια στην αυλή η λεβεντιά αρμενίζει. Πάω για το μπάνιο μου, με ενοχλήσει κανείς? Μπορείς να πλύνεις τα χέρια σου αν θες. Σου επιτρέπω, ο νικητής χαρίζει. Τι έγινε κοπελιά, σε έβγαλε νοκάουτ η κριτικιά? Τι είπες? Λέω, σε νίκησε η κριτικιά, τι έγινε? Μιλάει. Γίνεται γαγκάντη για λαντζή. Μάζεψε αυτό. Συγγνώμη. Τι έπαθαν αυτές? Μονομαχία στα Λος Βρυλίσια. Τι κάνεις? Έλα να σου πω εσύ. Έλα. Τώρα που η γυναίκα σου θα ανέβει στο μπάνιο, θα πας και θα μπεις μαζί της στην μπανιέρα. Τι με κοιτάς, παιδάκι μου, το κατάλαβες ή μήπως θέλεις να κάνω και κακά? Έλα. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Ναι. Όχι, δεν είναι εδώ. Ποιος τη ζητάει? Θα της το πω. Βέβαια θα της το πω. Μόλις τώρα θα της το πω. Ναι. Ήρθατε, βράχμα. Ηλιά, πήρε ο δικηγόρος της Αλεξάνδρας. Βγήκε το διαζύγιο. Βγήκε! Επιτέλους. Είσαι γουρλής. Λοιπόν, φέρε τα μπλοκάκια των τραπεζικών λογαριασμών. Τα πια? Παιδί μου, δεν θα βγάλει, θα βάλει. Κύριε βράχμα μου, σε τι θα μας πληρώσουν, σε ευρώ, σε δολάρια? Ελπίζω όχι σε φασόλια. Oh mein Gott! Wer zum Teufel sieht was passiert? Τι έγινε, φτύκαμε από το ευρώ! Επιτέλους, μία πετσέτα μεγάλη, all cotton, δεν μπορεί να βρεθεί. Αγάπη μου, γύρισες, τι έγινε μωρό μου, κατάλαβες το τρομερό σου λάθος και επέστρεψες, έλα εδώ να σε ζεστάνω, Αν είναι δυνατόν να μου συμβεί κοστί σε μένα αυτό, που κάνω γιόγκα από 5 χρονών. Και η χάφα, και η αστάγκα, και η γιάγκα γιόγκα. Ποια είναι η Κική? Που έχω μείνει, ξέρεις, έχω μείνει 6 μήνες σε άσχαμ στην Ινδία, εκπαιδευόμενοι. Έχουμε φιλοξενήσει σπίτι μας τον Ραβί Σανκάρ. Lion King. Lion King. Τα ξέρω, λέγονταν σανσκριτικά όλη την ουρολογία απ' έξω σε δεύτερη γλώσσα μου. Τελείωσε, Κωστής. Αυτή η γυναίκα έχει τόσο αρνητική ενέργεια που μπορεί να σε διαλύσει. Εμένα! Μου μπλόκαρει όλα τα τσάκρες. Ξαφνικά βγήκα από το κέντρο μου και έχασα την ισορροπία μου. Το κέντρο έχει πορείες, είναι κλειστό. Έπεσα, Κωστής. Έπεσα ενώ έκανα γκαρουντάσανα. Γκαρουντάσανα, Τον αετό στο ζέντρο. Μάλιστα. Oh my god. Μία πετσέτα, Κωστής, που να μην την έχει χρησιμοποιήσει λόγος πριν από μένα. Μπορεί να βρεθεί πριν να είναι πολύ αργά. Εντάξει, θα πω στη μαμά να φέρει.
Πω, μανάρι. Μανούρα. Μπείτε. Τι μπείτε, βγείτε. Βράχμα μου, αυτό εδώ το πουρο το είχα φυλάξει για να το καπνίσω στην Καραϊβική που θα πήγαινα μαζί με την Κατερινούλα μου. Αλλά έτσι πως ήρθαν τα πράγματα δεν πειράζει. Πάρ' το εσύ και απόλαυσέ το γιατί το αξίζεις. Τώρα που θα πάρουμε τα λεφτά θα πάμε, Ναι. Δεν μου είπες, τι νόμισμα τελικά σε ρώτησα. Μαμά! Αχ, ο Κωστής μας, ο μικρός μας είναι αυτός. Έλα Κωστή, έλα να γνωρίσεις τον κύριο Βραχμαπούτρα. Αυτός είναι ο γιος μας. Φαντό. Ναι, φαντό. Πούντος. Εδώ πίσω από τις γκρίλιες. Γεια σας, Κωστής. Έχω και 2 κιθάρες αυτές. Μισό λεπτά. Τι έγινε παιδί μου, πρώτη φορά βλέπεις Ινδό? Ινδός με βούλα. Θα σας το κερνούσα ευχαρίστως, είστε πολύ όμορφοι, αλλά οι εποχές είναι δύσκολες. 2 ευρώ. Ναι, και εγώ το 2 ευρώ. Τους χαλβάδες πληρώνουμε, δεν τους τσεπώνουμε. Δεν τσέποσα. Ανοίξ' το παλτό σου. Ανοίξ' το παλτό σου. Άσε με. Φωνάζω την αστυνομία και δεν ξέρεις πόσο γρήγορη και αποτελεσματική είναι εδώ η αστυνομία. Δεν έκανα τίποτα, αλήθεια σου λέω. Χαλβαδοκλέφτη, πρώτη φορά πιάνω σου. Άσε μας ρε φίλε, σιγά τα λεφτά που χάσες κι εσύ. Με την τρούφα του και με το κεράσι τον έφαγε το θηρίο. Δεν έχει άλλο. Τώρα τα πήρε. Να σου πω, θα με σφάξει το γόνατο η Άντζελα. Έναν τους μετράει. Σε παρακαλώ, δώσ' τους μου. Και με τα στραγάλια. Μεσίτης είπαμε, Ναι. Μεσίτης στα μούτρα σου, ρε! Μεσίτης στα μούτρα του, μαμά και παπά και κυρία. Λουκία, Μεσίτη εδώ ήρθε, δεν έχει να φάει ο άνθρωπος. Έκλεβε από το χαλβατζί δικό μας χαλβάδες. Και γι' αυτό ξεκίνησα καινούργια δουλειά, μεσιτίες. Τι ήρθες από την Ινδία να κάνεις εδώ το μεσίτη? Ποια Ινδία, ρε παπά, ποια Ινδία? Από το περιστέρινο Βραχμαπούδρας. Έλληνας είσαι, μωρέ! Έλληνας! Και τι κάνεις, μωρέ! Χτυπάς χαροκαμένες στο διαδίκτυο και να τους κλέβεις τις φακές και τη ζάχαρη, Τόσο! Μισό λεπτό, τη ζάχαρη αυτός την πήρε. Είστε κλέφτης, κυρία. Άνεργος ηθοποιός του εθνικού είμαι, ρε παιδιά. Έγινε 10ο το εθνικό. Εγώ φταίω. Στην τηλεόραση 48 σειρές γινόντουσαν, τώρα γίνονται 3. Ποιος θα πρωτοπαίξει? Και δεν μου λες βρε παιδάκι μου, αυτά τα ψάρια που έχουμε εκεί, εσύ τα πήρες? Νοστιμότατα. Με κάρι καυτερή σάλτσα. Πολύ ωραία, θα σας δώσω τη συνταγή. Γιατί κάνει τη συνταγή ρε χωρίς τα ψάρια? Να σου πω. Ναι. Να σου πω, αγόρι μου. Ήρεμα. Σε παρακαλώ. Ναι. Πέρασε έξω, πάρε εδώ και τα special ειδικά εφέ που μας έφερες. Πάντως με πιστέψατε, είμαι καλός ηθοποιός. Όχι, βρε, δεν είσαι καλός ηθοποιός! Εμείς είμαστε ηλίθιοι! Έλα τώρα να σε πάμε για casting, έλα! Άιντε από εδώ! Πώς έγινε έτσι το εθνικό, ρε? Πολύ υπερβολικά έπαιζε αυτός. Όλο το... Επειδή έχει ξανά. Όχι, μπες Α, θα όχι, φύγω. όχι, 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 πήγαινε, δεν είναι. Κουράστηκες κιόλας. Έχεις. Danke, γιατί είμαι χάλια. Ξέρεις τι, αυτό... Όχι, όχι, Το όχι. Μη, όχι, με πονάει, αλήθεια σου λέω. Πρόσεχε. Πόνεσαι. Λοιπόν, τέρμα με τους ξένους σε αυτό το σπίτι. Και επειδή θα κλειδώσω την πόρτα, όποιος είναι να μπει, θα λέμε το σύνθημα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν μπαίνουν για καλό εδώ μέσα. Δεν μπαίνουν για καλό. Λοιπόν, θέλω να ηρεμήσουμε όλοι. Θα κάνουμε αναπνοές, εισπνοές, εκπνοές. Με τις εκπνοές θα φεύγουν τα κακά. Πάμε. Ωραία, ράτα, πάμε τη στάση δέντρο. Πάμε. Έλα, ας πάμε τη στάση δέντρο που λέει το παιδί. Άντε, παπα, τι δεν σ' αρέσει αυτή η στάση? Όχι, δεν μ' άρεσε, αγόρι μου. Ποια σ' αρέσει? Είναι νομισματοκοπείο. Καλά, λοιπόν, ελάτε όλοι. Βάλτε τα κλαδάκια, τα χέρια είναι τα κλαδάκια. Και πιέζουμε προς τα έξω και πιο έξω και πιο πάνω. Μόνο δεν σταματάτε τις βλακίες, τι χειρότερο μπορεί να μας συμβεί? Αχα! Τι έγινε καλέ! Τι είναι αυτό? Σεισμός! Τι είναι αυτό? Γίνεται σεισμός! Γίνεται σεισμός! Παπά, Γκάρισος είναι η διαμήκης τώρα αυτός. Δεν ξέρω, αγόρι μου. Πες κάτω από το τραπέζι, από το τραπέζι, από κάτω.
Σταματήστε. Τρουσούσες εσύ, τι το ήθελες και μίλαγες. Σταματάει μου. Φύγετε. Δεν τα όλουμε τώρα, δεν τα όλουμε. Φύγετε εσύ.